Νομίζω πως ήρθε η ώρα να ξεκινήσουμε με το online σεμινάριό μας. Άλλωστε δεν μπορώ να σας αφήσω να περιμένετε παραπάνω, κάτι τέτοιο δεν θα ήταν ευγενικό. Σήμερα θα μιλήσουμε για το θέμα «Μια ζωή χωρίς πόνο». Το ερώτημα είναι πώς ο καθένας μας θα καταφέρει να ζήσει μια ζωή χωρίς πόνο μέσα σε μονάχα 6 ώρες. Με αυτό λοιπόν θα ασχοληθούμε σήμερα. Το όνομά μου είναι Dr. Verna Urlich και ειδικεύομαι στην κλινική ακτινοβολία. Σκοπός μου είναι να βοηθάω ανθρώπους να ζουν μια καλύτερη ζωή χωρίς πόνο. Στο πρόγραμμά μου δίνω πληροφορίες, όπως είπα, για τους κινδύνους που κρύβει η φαρμακευτική αγωγή και πώς μπορούμε να ξεπεράσουμε τους κινδύνους αυτούς. Ας εξετάσουμε λοιπόν μαζί ποιοι είναι αυτοί οι κίνδυνοι. Ποιοι είναι αυτοί τέλος πάντων? Νούμερο 1 κίνδυνος είναι τα καρδιακά προβλήματα, όπως η ανακοπή της καρδιάς ή κάποιο εγκεφαλικό επεισόδιο, αρτηριακά προβλήματα ή αγκιακές μεταβολές λόγω του σακχαρώδη διαβήτη. Είναι λογικό πως όλα αυτά κάνουν τη ζωή μας πιο δύσκολη. Εδώ υπάρχει δυνατότητα να βοηθήσουμε ανθρώπους που πάσχουν ήδη από αυτά τα συμπτώματα, αλλά και ανθρώπους που επιθυμούν να πληροφορηθούν ή πιστεύουν πως η πρόληψη είναι σημαντική. Νούμερο 2 αποτελεί ο καρκίνος, μία από τις πιο πονηρές ασθένειες στη ζωή μας, για την οποία όμως υπάρχει μέθοδος για την εφαρμογή και την εξαφάνιση του όγκου. Η μέθοδος αυτή είναι ιδιαίτερα άνετη για τους ασθενείς, αφού διαρκεί μονάχα 1 ώρα και έπειτα μπορεί να απολαύσει μια ζωή χωρίς πόνο και χωρίς ρίσκο, χωρίς παρενέργειες και χωρίς κίνδυνο. Αυτά τα οποία συναντάμε συνήθως στην κανονική θεραπεία καρκίνου. Φυσικά στην κανονική θεραπεία καρκίνου ο όγκος εν τέλει εξαφανίζεται, αλλά δεν παραμένει να είναι μια κατάσταση γεμάτη ρίσκο και κίνδυνο. Νούμερο 3 είναι γνωστό πως απειλούμαστε από λοιμώδη νοσήματα όλο και περισσότερο, όπως ο ιός, τα βακτήρια, σκουλίκια, που αποτελούν μεγάλο κίνδυνο για τη ζωή μας. Όλα αυτά τα αντιβιωτικά και τα φάρμακα που παίρνουμε για να ξεπεράσουμε όλα αυτά δεν αποτελούν μεγάλη βοήθεια. Όμως λόγω της παγκοσμιοποίησης οι ασθένειες αυτές δεν παύουν να εξαπλώνονται, αντιθέτως αυξάνονται. Δραματικό παράδειγμα αποτελεί ο ιός έμπολα στην Αφρική. Υπάρχει όμως τρόπος να εξουδετερώσουμε αυτούς τους επικίνδυνους ιούς από το σώμα μας μέσα σε λίγα λεπτά και όπως προαναφέρθηκε, χωρίς κίνδυνο και χωρίς ρίσκο. Νούμερο 4 αποτελεί ο πόνος που προκαλείται από κάθε κίνηση στη σπονδυλική μας στήλη. Σήμερα αυτό είναι το κυρίως μας θέμα. Πώς μπορώ δηλαδή να το κάνω εφικτό μέσα σε 6 ώρες, να ζήσω κι εγώ μια ζωή χωρίς πόνο. Μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μου στα στοιχεία επικοινωνίας που αναγράφονται εδώ πέρα. Σε κάθε ερώτηση μπορώ να σας απαντήσω μέσω του chat που έχουμε τη δυνατότητα σήμερα να έχουμε. Ελπίζω να με ακούτε όλοι καθαρά και να μην έχουμε τεχνικά προβλήματα. Να μιλάω αρκετά δυνατά, έτσι ώστε να μπορείτε όλοι να με καταλαβαίνετε. Αν υπάρχουν προβλήματα, σας παρακαλώ πολύ να τα αναφέρετε μέσω του chat και να μου πείτε ποιος δεν μπορεί να με ακούσει καλά ή αν υπάρχουν άλλα τεχνικά προβλήματα. Θα χαρώ πολύ αν με ενημερώσετε. Αξίζει να σημειωθεί επίσης ότι ίσως κάποιο τεχνικού προβλήματος το online σεμινάριό μας να διακοπεί. Στη homepage που βρίσκεστε τώρα έχετε δυνατότητα να πατήσετε πάνω στο Mind Tip και να διορθώσετε τη σύνδεση του σεμιναρίου.
Σύμφωνα με τις έρευνες, ο πόνος στην πλάτη αποτελεί το νούμερο 1 των ασθενειών. Εδώ θέλω να θέσω το ερώτημα πόσο μεγάλο πιστεύετε πως είναι το ποσό των ανθρώπων που υποφέρουν από πόνο στην πλάτη και πόνο στις αρθρώσεις. Έχετε λοιπόν 3 επιλογές. Πρώτη επιλογή. Άνω το 30% των ανθρώπων πιστεύετε ότι υποφέρουν από πόνο στην πλάτη και πόνο στις αρθρώσεις. Β επιλογή. Πάνω το 40% ή Γ πάνω το 50%. Θα χαρώ πολύ να θέσετε τις απαντήσεις σας τώρα μέσω του chat και εγώ στη συνέχεια θα δω πόσοι από εσάς καταφέρατε να βρείτε τη σωστή απάντηση. Θα περιμένω λίγο ακόμα και έπειτα θα εξετάσουμε μαζί τις απαντήσεις. Οι πρώτες απαντήσεις ήρθαν φυσικά και είναι μεγάλο το ερώτημα τελικά πόσοι άνθρωποι τελικά υποφέρουν από τους πόνους αυτούς. Πολλοί άνθρωποι από αυτούς μάλιστα έχουν επιπτώσεις αρνητικές φυσικά στο χώρο του σχολείου, στο χώρο της δουλειάς, ακόμα και στον οικογενειακό χώρο. Γι' αυτό θα πρέπει και εμείς, αλλά και οι άνθρωποι που είναι υπεύθυνοι για τη φροντίδα της υγείας μας, να εξετάσουμε πώς μπορούμε να διορθώσουμε την κατάσταση αυτή. Αφού λοιπόν δεν έχουμε πλέον περισσότερες απαντήσεις, ας εξετάσουμε τις σωστές απαντήσεις. Μόνο το 5% των συμμετοχόντων σήμερα έχουν απαντήσει σωστά και έχουν απαντήσει πως άνω το 50% των ανθρώπων υποφέρουν από πόνο στην πλάτη και από όλες τις αρθρώσεις. Για την ακρίβεια, το ακριβές ποσό είναι 57% των ανθρώπων που είναι άνω των 40 ετών υποφέρουν από πόνο στην πλάτη και πόνο στις αρθρώσεις. Αν το υπολογίσουμε, το ποσό αυτό είναι 20 εκατομμύρια στην Γερμανία και εδώ αξίζει να σημειωθεί πως το ποσό είναι τόσο μεγάλο και είναι προφανές πως η βοήθεια που έχουμε από τους ανθρώπους που φροντίζουμε για την υγεία μας δεν είναι αρκετά καλή για να ξεπεράσουμε τον πόνο. Όπως είπαμε, πάνω από 57% των ανθρώπων. Στην πλάτη. Είτε καθιστή, είτε όρθιοι, είτε σε κάθε άλλη σας κίνηση. Είναι φυσικά μια δύσκολη κατάσταση. Γκρούνεμαϊερ. Αυτό θα προσπαθήσω και εγώ να εξηγήσω σήμερα σε αυτό το online σεμινάρ. Υποφέρετε ακόμα από πόνους στις αρθρώσεις, για παράδειγμα στους ώμους, στους αγκώνες, στα γόνετα, στην πλάτη ή ακόμα και στις πατούσες, στην περιοχή των ποδιών. Υποφέρετε ακόμα από νευρικούς πόνους και ιδιαίτερα στην περιοχή του προσώπου. Εδώ θα πρέπει να πω ότι συνήθως τα αίτια είναι άγνωστα για τους πόνους αυτούς και ασήμαντα, αλλά ο πόνος μπορεί να γίνει τόσο δυνατός και τόσο επικίνδυνος που είναι πραγματικά ανεξήγητο. Συνήθως οι άνθρωποι αναζητούν λύσεις σε φάρμακα, σε εγχειρήσεις, σε γιατρούς και όταν δεν βρίσκουν πια τις λύσεις σε όλα αυτά, τότε πρέπει να πούμε ότι δεν μπορούμε να βοηθήσουμε πλέον αυτούς τους ανθρώπους. Έτσι πιστεύουν και οι ίδιοι. Όσον αφορά τις γυναίκες που συμμετέχουν σήμερα σε αυτό το online σεμινάριο, υποφέρετε από τις δύσκολες ημέρες του μήνα, έχετε φυσικά πόνους στην περιοχή της κοιλιάς, όπως είναι λογικό. Πολλές από εσάς δεν θέλετε να αποδεχτείτε αυτόν τον πόνο και ψάχνετε λύσεις από άλλες πηγές. Ίσως ανήκετε σε αυτούς που ακολουθούν την τακτική του αθλητισμού, δηλαδή αθλείστε πολύ συχνά και υποφέρετε κι εσείς από πόνο εξαιτίας κάποιου δυνατού αθλητικού τραυματισμού. Ας εξετάσουμε μαζί τις αιτίες για τις αποτυχούσες μέρες μας. Βλέπουμε λοιπόν ότι κάθε τέταρτη μέρα οφείλεται σε καθημερινά προβλήματα.
έχουν επιπτώσεις στους μυς. Συγκεκριμένα 25% είναι οι επιπτώσεις στους μυς. Αυτό είναι και το μεγαλύτερο ποσοστό που αναγράφεται στην εικόνα αυτή. Και αυτό μάλιστα θα εξετάσουμε σήμερα στο online σεμινάριό μας. Αριστερά βλέπουμε περιπτώσεις με πόνους στο σβέρκο. Βλέπουμε ξεκάθαρα ότι ο άνθρωπος αυτός έχει πόνο στο πρόσωπο, ο οποίος δεν αντέχεται, φυσικά είναι πολύ δυνατός, σχεδόν ακατόρθωτος. Στη μεσαία εικόνα βλέπετε μια νεαρή κοπέλα που υποφέρει από πόνο στα πόδια. Δεν μπορεί πλέον να περπατήσει και να συνεχίσει τη διαδρομή της, αφού πρέπει να διακόψει την πορεία της λόγω του πόνου. Στη δεξιά εικόνα βλέπουμε ένα άτομο το οποίο βομβαρδίζεται, μεταφορικά φυσικά, από πόνους σχεδόν παντού. Αυτό είναι ιδιαίτερα δύσκολο. Αυτό θα αναλύσουμε και εμείς σήμερα. Τι πρέπει δηλαδή να κάνει ο άνθρωπος σε αυτήν την περίπτωση. Ας εξετάσουμε λοιπόν αν είναι εφικτό μέσα σε 6 ώρες να καταφέρουμε μια ζωή χωρίς πόνο. Είναι αυτό μια ανησυχία των μεγαλύτερων σε ηλικία ανθρώπων ή όχι? Οι μελέτες δείχνουν πως αυτό ανησυχεί και τους νεότερους ανθρώπους. Στην παρακάτω εικόνα βλέπουμε ότι η κατάσταση αυτή ανησυχεί τόσο τους άνδρες τόσο και τις γυναίκες. Η ηλικιακή εξάρτηση των ανδρών αναγράφεται στα αριστερά, ενώ των γυναικών στα δεξιά. Αποτελεί μεγάλη έκπληξη και για μένα ότι ακόμη και οι νεότεροι σε ηλικία, δηλαδή κάτω των 30 ετών, έχουν ήδη πόνους και υποφέρουν από πόνους στην πλάτη. Σχεδόν 40% των νεότερων ανθρώπων αυτών υποφέρει από πόνους. Παρατηρούμε λοιπόν πως ο πόνος στην πλάτη δεν εξαρτάται από την ηλικία. Η διαφορά ανάμεσα στις ηλικίες δεν είναι και μεγάλη. Είναι δυνατόν και εσείς να κατορθώσετε να το ζείτε αυτό? Όπως για παράδειγμα αυτό το ζευγάρι απολαμβάνουν την ώρα τους χωρίς πόνους και χωρίς ενοχλήσεις. Όταν βλέπω και εγώ αυτή την εικόνα, επιθυμώ και εγώ να ζω έτσι. Ή σε αυτή την εικόνα, επιθυμείτε και εσείς με άνεση και χωρίς πόνο να απολαμβάνετε μια βόλτα, χωρίς καμία απολύτως ενόχληση? Είναι τελικά εφικτό να απολαμβάνετε τα ψώνια σας χωρίς ενοχλήσεις? Επιβάλλεται νομίζω να απολαμβάνετε χωρίς πόνο και να μπορείτε με άνεση και εσείς να κρατάτε τις σακούλες σας ή τα διάφορα βάρη. Το ανάλογο πρέπει να συμβαίνει και όταν διανύετε μια διαδρομή χωρίς να κάνετε καμία παύση. Όπως δηλαδή φαίνεται στην νεαρή που απολαμβάνει τη βόλτα της και μπορεί να διανύει τη διαδρομή της, να ανεβαίνει τις σκάλες χωρίς να κάνει κάποια παύση. Θα πρέπει επίσης να είναι εφικτό το να χορεύετε χωρίς πόνους και μαζί με τον σύντροφό σας να διασκεδάζετε σε χορευτικές στιγμές, όπως βλέπουμε στην εικόνα. Το να αθλούμαστε βοηθάει στην βελτίωση της υγείας μας, τις σωματικές μας κινήσεις. Αυτό όμως είναι εφικτό μόνο όταν δεν υπάρχει ο πόνος. Μόνο έτσι μπορεί κάποιος να απολαύσει, για παράδειγμα το τζόκινγκ. Έτσι ακριβώς είναι εφικτό και για τους νέους ανθρώπους, μόνο χωρίς πόνο να απολαύσετε την πραγματική διασκέδαση και να ξεσπάτε με το δικό σας τρόπο, για παράδειγμα στην εικόνα που φαίνεται ξεκάθαρα ότι αυτή η κοπέλα απολαμβάνει τη στιγμή χωρίς ίχνος πόνου. Γυμναστικές κινήσεις επίσης μας κρατάνε σε φόρμα. Γι' αυτό και είναι πολύ σημαντικό να γίνονται χωρίς πόνο. Ιδάλλως φυσικά κάτι τέτοιο δεν είναι εφικτό. Αυτό ισχύει επίσης για όσους συναγωνίζονται συχνά σε αθλητικές οργανώσεις, όπως βλέπουμε στα δεξιά τους παίκτες του βόλεϊ για παράδειγμα. Ας εξετάσουμε μαζί τα αίτια του πόνου, πιο συγκεκριμένα. Πάνω από 60% των αιτιών του πόνου στη πλάτη προκαλούνται από μονόπλευρη στάση του σώματος, για παράδειγμα στο χώρο της εργασίας. Βλέπετε στα αναγραφόμενα ποσά αριστερά, μόνο το
6% αποτελεί η οστεοτόρωση ως αίτιο των πόνων αυτών. Όλα τα υπόλοιπα αίτια βρίσκονται στην καθημερινή μας ζωή. 94% είναι το ποσοστό αυτών των αιτιών. Εδώ μπορούμε κάτι να κάνουμε. Υποφέρετε κι εσείς από πόνο? Βγάλτε επιτέλους την κόκκινη κάρτα στον πόνο. Δείξτε δραστήριοι και κάντε κάτι για τον πόνο στην πλάτη σας. Η επίσκεψή σας και η ακρόασή σας σε αυτό το σεμινάριο είναι το πρώτο βήμα. Εγώ θα σας δείξω πώς μπορείτε να προχωρήσετε στα επόμενα βήματα για να παράγετε την ποιότητα στη ζωή σας. Όταν κάποιος πονάει, έχει 4 επιλογές. Τα φάρμακα, το μασάζ, την ηλεκτροθεραπεία, και όταν αυτές οι 3 επιλογές δεν φέρνουν τα ανάλογα αποτελέσματα, τότε προχωράμε στην εγχείρηση. Έχουμε λοιπόν αυτές τις 4 επιλογές. Φτάνει όμως αυτό? Για να δούμε. Όσον αφορά τα φάρμακα, φυσικά η βοήθειά τους δεν διαρκεί για πολύ, αλλά και η εμφάνιση παρενεργειών μπορεί να γίνει γρήγορα σημειωτέα. Για αυτές τις παρενέργειες πρέπει να προσέξουμε, διότι αυτές έχουν ως αποτέλεσμα ανάλογες νόσους. Άρα λοιπόν καταλαβαίνουμε πως και αυτή δεν είναι μία μόνιμη λύση. Το μασάζ είναι κατανοητό από όλους μας πως είναι ευχαριστό, διότι μας αρέσει που κάποιος άλλος φροντίζει για εμάς, κάποιος μας βοηθάει και κάποιος προσπαθεί να επιλύσει το πρόβλημά μας. Και σε αυτή την περίπτωση όμως η διάρκεια είναι ελάχιστη. Το μασάζ είναι συνήθως αναποτελεσματικό ενάντια στον πόνο και στις αιτίες του. Το ίδιο συμβαίνει και με την ηλεκτροθεραπεία, η συντηρητική ηλεκτροθεραπεία. Επίσης δεν βοηθάει στην πορεία για 2 λόγους. Πρώτον, δεν εισχωρεί βαθιά στους ιστούς του ανθρωπίνου σώματος, καταφέρνει να εισχωρήσει δηλαδή το πολύ 0,5 cm. Αυτό όμως δεν είναι αρκετό. Το δεύτερο είναι πως ο χρόνος του αποτελέσματος επίσης δεν είναι παραπάνω από 2 ή 3 δευτερόλεπτα κάθε φορά. Ένα τέτοιο αποτέλεσμα δεν φτάνει για να καταφέρουμε κάτι ουσιώδης ενάντια στο πόνο και στις αιτίες του. Η επιλογή της εγχείρησης. Στη Γερμανία γίνονται τόσες πολλές εγχειρήσεις που κατά τη γνώμη μου μάλιστα δεν θα έπρεπε. Ο αριθμός είναι πολύ μεγάλος. Παρά το μεγάλο αριθμό της εγχείρησης όμως, των εγχειρήσεων, στη Γερμανία, ο αριθμός των ασθενών δεν ελαχιστοποιείται σε σύγκριση με άλλες χώρες που γίνονται λιγότερες εγχειρήσεις. Οι εγχειρήσεις δεν καλυτερεύουν τις καταστάσεις. Αντιθέτως, αποτελούν μεγάλο ρίσκο για τους ασθενείς, όπως οι παρενέργειες, οι κίνδυνοι της νάρκωσης, ο κίνδυνος, για παράδειγμα, της μη σωστής επούλωσης των πληγών. Για πολλούς είναι η εγχείρηση ένας μεγάλος κίνδυνος χωρίς λόγο. Όπως είπα, το ρίσκο και ο κίνδυνος είναι πάρα πολύ μεγάλος. Όλες αυτές οι 4 επιλογές συγκεντρώνονται στα συμπτώματα και όχι στα αίτια του πόνου. Όμως για μία αποτελεσματική κατάσταση πρέπει να προσπαθήσουμε αρκετά. Να βρούμε και τις αιτίες και όχι μόνο τα συμπτώματα. Αυτό όμως δεν το καταρθώνουν οι παραπάνω 4 επιλογές που αναφέραμε. Για τον λόγο αυτό δεν είναι αρκετές και γι' αυτό χρειαζόμαστε μία άλλη λύση. Αυτές οι 4 επιλογές δεν μπορούν να κατορθώσουν τα παρακάτω: την διάρκεια, την αποτελεσματικότητα και την εξουδετερώση του πόνου. Η αποτελεσματικότητα, όπως είπαμε, διαρκεί για πάρα πολύ λίγο και η εξουδετερώση δεν είναι πάντα σίγουρη. Δηλαδή δεν είμαστε σίγουροι πως ο πόνος θα
εξαλειφθεί και θα εξαφανιστεί. Δυστυχώς έτσι είναι. Γι' αυτό αναφέρουμε πως και οι 4 αυτές μέθοδοι είναι βλαβερές. Η λύση όμως αυτή που ψάχναμε έχει ήδη βρεθεί. Ας την εξετάσουμε μαζί. Λέγεται θεραπεία υψηλού τόνου και θέλω να σας παρουσιάσω σήμερα σε αυτό το online σεμινάριό μας και να την αναλύσουμε. Αυτή η μέθοδος είναι αρκετά καλύτερη ενάντια στο πόνο και στις αιτίες του σε σύγκριση με τις 4 παραπάνω επιλογές. Η θεραπεία αυτή είναι διαρκής, εξουδετερωτική και αποτελεσματική. Θα θέλατε μήπως να ξέρετε ακόμα κάτι για αυτήν τη μέθοδο, η οποία δεν έχει παρενέργειες? Μπορεί να γίνει γρήγορα αποτελεσματική και μπορεί να βρει και μπορεί να είναι πολύ χρήσιμη στην έβρεση των αιτιών και όχι μόνο των συμπτωμάτων. Ψάχνουμε λοιπόν την πηγή των προβλημάτων. Αν θα το θέλετε αυτό, συνεχίστε τη σημερινή μας ακρόαση σε αυτό το online σεμινάριο. Θα ήταν πολύ χρήσιμο αν μου απαντούσατε τώρα μέσω του chat ναι ή όχι και να συνεχίσουμε αυτή την ακρόαση. Απλά να μου απαντήσετε ναι ή όχι. Βλέπω εδώ πως οι περισσότεροι ήδη απαντάτε. Μισό λεπτό. Λοιπόν, είναι αυτό που ήθελα τέλος πάντων. Να συνεχίσουμε. Βλέπω ότι οι περισσότεροι από εσάς θέλουν να ξέρουν πώς λειτουργεί αυτό και πώς θα μπορούσε να ήταν αυτό για εσάς ή για τους ανθρώπους γύρω σας χρήσιμο. «100% λοιπόν το ποσοστό από εσάς θα ήθελα να συνεχίσουμε. Πώς λειτουργεί αυτό? Εγώ θα σας δείξω λοιπόν πώς λειτουργεί αυτό. Σίγουρα θα είστε προβληματισμένοι όσον αφορά αυτή τη μέθοδο, αφού δεν την έχετε ξανακούσει. Αυτούς τους προβληματισμούς πρέπει πάντα να λύνετε. Όμως για να το κατορθώσετε αυτό, πρέπει να κάνετε αποδεκτό το κάθε τι νέο ακούτε ή το κάθε τι νέο έρχεται στη ζωή σας. Πιστεύω πως οι προβληματισμοί αυτοί είναι οι εξής. Είναι αυτό κάτι το νέο? Πρέπει να το δοκιμάσω? Έχει ήδη κάποιος εμπειρία σε αυτό? Ή είναι αξιόπιστο? Πόσο ακριβό είναι? Και πού είναι η παγίδα, η συνήθις παγίδα που κρύβεται σε αυτές τις περιπτώσεις? Είναι κατάλληλη για τη δική μου περίπτωση? Ρωτάνε πολλοί. Αυτές τις ερωτήσεις βρίσκω εγώ ότι είναι οι πιο συνηθισμένες και πολύ σημαντικές. Είμαι εδώ λοιπόν για να σας απαντήσω. Έτσι λειτουργεί αυτό. Είναι αποδεικτό εδώ και πάνω από 100 χρόνια. Ήδη από το 1913 γνωστοποιήθηκε η μέθοδος υψηλού τόνου. Η θεραπεία αυτή εφαρμόστηκε και εφαρμόζεται χωρίς φάρμακα και έτσι δεν έχει και παρενέργειες. Είναι βαθιά αποτελεσματική μέθοδος και καταφέρνει να το κάνει σε κάθε λειτουργία του σώματος. Δηλαδή να φέρνει τα ανάλογα αποτελέσματα σε κάθε λειτουργία του σώματος. Δεν συνδέεται με κανένα ρίσκο. Είναι γενικής χρήσης, δηλαδή για όλο το σώμα, όπου εσείς το χρειαστείτε κατά τη διάρκεια χρήσης θα έχετε το ανάλογο αποτέλεσμα. Δηλαδή διαρκής χρήση σημαίνει και ανάλογο αποτέλεσμα. Η χρήση, όπως είπαμε, γίνεται για όλο το σώμα, δηλαδή όχι μόνο στην πλάτη και στους ώμους, αλλά και στο γόνατο, στο πόδι, στο πρόσωπο, όπου εσείς πιστεύετε ότι είναι ο πόνος και πρέπει να εξουδετερωθεί. Έτσι λοιπόν πιστεύω ότι
μπορεί ο καθένας να λύσει τις απορίες του ή να απάντησα έστω και λίγο στους δικούς σας προβληματισμούς. Η θεραπεία αυτή χρησιμοποιεί μόνο φυσικά κύτταρα. Δηλαδή, μέσω ηλεκτρομαγνητικού τρόπου λειτουργεί ο βιοηλεκτρονικός τρόπος και ο βιομηχανικός τρόπος. Όλα αυτά γίνονται ακριβώς όπως λειτουργούν και στην φύση. Όπως είπαμε, με φυσικό τρόπο. Και βοηθά να βρούμε τις αιτίες του πόνου, αλλά και να εξαφανίσουμε τον πόνο από τη ζωή μας. Όλα αυτά γίνονται χωρίς τη λήψη των φαρμάκων. Είναι πολύ σημαντικό. Όλο αυτό καταρθώνεται χωρίς καμία εξωτερική βοήθεια. Δηλαδή, και πάλι να αναφέρω τη λήψη φαρμάκων, γιατί το λέω τόσες φορές. Γιατί είναι πολύ σημαντικό κάποια θεραπεία να μην χρειάζεται να γίνεται με τη βοήθεια των φαρμάκων. Εδώ βλέπουμε τη χρήση θεραπείας στο σημείο του γονάτου. Αυτό μπορεί να γίνει όπως βλέπουμε στην εικόνα. Με τη βοήθεια των καλωδίων που φαίνονται με το κίτρινο χρώμα, μεταφέρεται η σύνδεση από το μηχάνημα στο σώμα μας. Βλέπουμε εδώ ένα επιτραπέζιο μηχάνημα. Αυτός ο μηχανισμός βρίσκεται σε νοσοκομεία, σε ιατρεία και η χρήση του διαρκεί περίπου 1 ώρα και πρέπει να επαναληφθεί 9 φορές. Μιλάμε εδώ για τη σταθερή θεραπεία του υψηλού τόνου. Υπάρχει όμως και άλλος τρόπος. Έχουμε μετατρέψει το μηχανισμό αυτό σε μινιατούρες. Δεν είναι πολύ μεγαλύτερο. Η μινιατούρα αυτή δεν είναι πολύ μεγαλύτερη από ένα νόμισμα των 2 ευρώ, για να καταλάβετε. Τόσο μικρή. Είναι τόσο μικρό που ο καθένας μας μπορεί να το χρησιμοποιήσει ακόμα και κάτω από το ρουχισμό μας, δηλαδή κάτω από τα ρούχα μας. Κανείς δεν το παρατηρεί. Κανείς δεν καταλαβαίνει πως εκείνη τη στιγμή θεραπεύεστε κατά του πόνου. Η μινιατούρα αυτή λέγεται Vivo Tone Premium. Είναι το παγκόσμιο μικρότερο και αποτελεσματικότερο μηχάνημα. Στην αριστερή εικόνα βλέπετε τη χρήση στην πλάτη και στη δεξιά τη χρήση στον ώμο. Στην εικόνα αυτή βλέπετε τη χρήση στους πάνογοφους και στο γόνατο. Θα πρέπει να ξέρετε πως η χρήση του γίνεται κατά τη διάρκεια όλης της ημέρας. Δηλαδή, δεν σας ενοχλεί καθόλου, μπορείτε κανονικά να συνεχίσετε την ημέρα σας έχοντας αυτό το μηχάνημα πάνω στο σώμα σας. Αυτό το πλεονέκτημα φέρνει και τα ανάλογα και σωστά αποτελέσματα φυσικά. Εδώ βλέπετε πάλι τις επιλογές χρήσης κάτω από τα ρούχα σας. Αριστερά βλέπετε τη χρήση από κάποιο άτομο που έχει υποστεί αθλητικό τραυματισμό. Μπορεί λοιπόν να επιτευχθεί ή να χρησιμοποιηθεί σταθερά ή κινητά. Σταθερός τρόπος υπάρχει σε νοσοκομεία ή ιατρεία. Γι' αυτό πρέπει οι ασθενείς να κάνουν την αναζήτηση στα μέρη αυτά. Η κινητή συσκευή έχει το πλεονέκτημα ότι μπορεί να χρησιμοποιηθεί μόνο από τους ασθενείς, δηλαδή χωρίς καμία εξωτερική βοήθεια, χωρίς γιατρούς, χωρίς ιατρική συμβουλή. Κάθε ώρα και σχεδόν παντού. Αναφέρω σχεδόν παντού γιατί είναι φυσικά λογικό πως δεν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το μηχάνημα κατά τη διάρκεια του μπάνιου ή κατά τη διάρκεια που κολυμπάμε. Απλά το ξεκαθαρίζω γιατί για κάποιους μπορεί να μην είναι ξεκάθαρο. Τι λένε οι ασθενείς? Η απάντηση βρίσκεται στο νέο μου βιβλίο με το όνομα Health by Frequencies. Μπορείτε να πληροφορηθείτε για τα αποτελέσματα μέσα από το βιβλίο. Από την αναγραφόμενη ιστοσελίδα έχετε τη δυνατότητα να το κατεβάσετε διαδικτυακά, δηλαδή download. Τη σελίδα αυτή
Σας τη γράφω αμέσως μέσω του chat στη συνομιλία μας. Στο μεγάλο αυτό βιβλίο υπάρχουν όλες οι πληροφορίες που θα χρειαστείτε. Ελπίζω να έχετε διαβάσει τις πληροφορίες στο chat. Τι λένε λοιπόν οι ασθενείς όσον αφορά τον πόνο στην πλάτη? Οι κλινικές μελέτες με σταθερές συσκευές δηλώνουν επιτυχίες σε ποσοστό 79% στις 87% περιπτώσεων. Για τους ασθενείς οι οποίοι χειρίζονται μόνοι τους την κάθε θεραπεία, δεν μπορούμε να δηλώσουμε τα όσα υποστηρίζουν οι ίδιοι ως αποτέλεσμα. Η αποτελεσματικότητα των ασθενών αυτών, σύμφωνα με τους ίδιους, σημειώνεται στο ποσοστό 83%. Οι δηλώσεις των ασθενών γίνονται προαιρετικά ή ακόμα και με δική τους πρωτοβουλία. Ο συνολικός αριθμός των δηλώσεων σημειώνεται 400 δηλώσεις. Σταθερές συσκευές οι επιτυχίες σημειώνονται 79 με 87%, ενώ στις συσκευές μινιατούρες 83%. Όσον αφορά στον πόνο της αρθρώσης, οι κλινικές μελέτες με σταθερές συσκευές δηλώνουν επιτυχία 79% και 87% περιπτώσεων. Για τους ασθενείς, οι οποίοι χειρίζονται μόνοι στη θεραπεία, όπως είπαμε, δεν μπορούμε να δηλώσουμε τα όσα υποστηρίζουν οι ίδιοι ως αποτέλεσμα. Η αποτελεσματικότητα των ασθενών αυτών, σύμφωνα με τους ίδιους, σημειώνεται στο 90%. Οι δηλώσεις των ασθενών γίνονται προαιρετικά ή ακόμα και με ειδική τους πρωτοβουλία. Όσον αφορά τους νευρικούς πόνους, οι επιτυχίες σύμφωνα με τις δηλώσεις σημειώνουν το 80%. Σταθερές συσκευές 80%, ενώ με τις μινιατούρες 74%. Ο συνολικός αριθμός των δηλώσεων σημειώνεται στις 88 δηλώσεις. Τι λένε οι ασθενείς όσον αφορά φυσικά οι γυναίκες για τις δύσκολες μέρες του μήνα? Όλες οι γυναίκες δηλώνουν γι' αυτό πως σε 20 λεπτά ο πόνος εξαφανίστηκε. Μέσα σε 20 λεπτά. Τι λένε οι ασθενείς σύμφωνα με τους αθλητικούς τραυματισμούς? Ας αναφέρουμε λοιπόν ότι 4 επαγγελματικοί ποδοσφαιρικοί σύλλογοι χρησιμοποιούν τη θεραπεία αυτή, 2 επαγγελματικοί σύλλογοι handball και ένας επαγγελματικός σύλλογος hockey. Η χρήση γίνεται συνήθως ενάντια σε κάποια διάσηση ή στα συμπτώματα υπερκόπωσης ή ακόμα και στην επούλωση καλύτερη. Ενάντια τέλος πάντων στις διάφορες πληγές που εμφανίζονται λόγω του αθλητικού τραυματισμού. Είμαι σίγουρος πως και εσείς έχετε έστω και μία φορά στη ζωή σας υποφέρει από αυτά τα συμπτώματα. Είτε από διάσηση, είτε από υπερκόπωση, ή όλοι είχαμε πληγές λόγω του αθλητικού τραυματισμού. Με τη θεραπεία αυτή όμως μπορούμε να ελαττώσουμε τον πόνο ή τα συμπτώματα αυτά. Ιδιαίτερα στις περιπτώσεις των τραυματισμών λόγω κάποιου ποδοσφαιρικού αγώνα που συμβαίνει συχνά, δηλαδή συχνά στους ποδοσφαιριστές, είναι πολύ χρήσιμη αυτή η θεραπεία. Τι λένε οι ασθενείς? Ο κύριος Χάνσιου είναι 74 ετών και δηλώνει: χρησιμοποιώ το Vivo Tom Premium καθημερινά. Πλέον δεν αισθάνομαι πόνους στην πλάτη μου. Η κυρία Χέλκα Νόιμαν, 67 ετών, το Vivo Tom Premium το έχω πάντα μαζί μου. Κατόρθωσε να εξαφανίσει σε λίγα λεπτά τον πόνο ενάντια στην ευλαγία τριδήμου. Όπως είπαμε και πριν, ένα προτέρημα της μινιατούρας αυτής είναι ότι μπορούμε να το έχουμε πάντα μαζί μας. Η κυρία Πέτρα, 51 ετών, δηλώνει: χάρη στον γιατρό Βέρνα Ούλιχ και χάρη στη γενιά Vivo Tom Premium, δεν έχω πλέον κανένα πόνο στην περιοχή του σβέρκου μου και μπορώ επιτέλους να εργαστώ στο δεντιατρίο όπως πριν ως βοηθός. Μπιόν,
39 ετών, γράφει: με το Vivoton Premium, μέσα σε 6 ώρες ο πόνος στην πλάτη εξαφανίστηκε εύκολα. Ευχαριστώ πολύ. Ο πατέρας μου ωφελήθηκε επίσης από το Vivoton Premium και δεν έχει πλέον πόνο στο γόνατο του. Επίσης, ο πόνος στους ώμους της μητέρας μου δεν εμφανίζεται πλέον. Πρόβλημα το οποίο την απασχολούσε 14 χρόνια. Εδώ μπορούμε να πούμε ότι η χρήση της θεραπείας αυτή με τη μινιατούρα, όπως είχαμε πει και στην αρχή, δεν εξαρτάται με την ηλικία. Επίσης, η απόσταση δεν είναι κανένα πρόβλημα. Αφού ο κύριος εδώ, που είναι 39 ετών, χρησιμοποίησε πρώτος στην οικογένεια τη μινιατούρα αυτή και έπειτα την έστειλε ή έστειλε πληροφορίες στους γονείς του οι οποίοι μένουν στον Καναδά. Ο Dr. Wolf, ο οποίος είναι 33 ετών, δηλώνει: εργάζομαι ως γιατρός σε γνωστή ποδοσφαιρική ομάδα. Δεν υπάρχει αγώνα στον οποίο να μην χρησιμοποιώ το Vivoton Premium, διότι οι επαγγελματίες αθλητές επιβάλλεται να είναι γρήγοροι, υγιείς και γεμάτοι ενέργεια. Η Σάντρα, 46 ετών. Ήμασταν κάθε χρόνο το φαβορί του γυναικείου ποδοσφαίρου. Ως προπονήτρια ήμουν χαρούμενη και ικανοποιημένη που έχω εδώ και 3 χρόνια τη δυνατότητα να χρησιμοποιώ το Vivoton Premium για τυχόν τραυματισμούς των αθλητριών μου. Σώζει πάντα την επιτυχία μας. Η Λίζα, 83 ετών. Μετά από τη χρήση των φαρμάκων απέκτησα ηπατική βλάβη. Δεν ήξερα πώς θα αντέξω το πόνο στο γόνατο. Ο γιατρός Ούλιχ με το Vivoton Premium εμφανίστηκε την πιο κατάλληλη στιγμή. Τώρα το Nordic με κάνει πάλι χαρούμενη και δεν υποφέρω από πόνους. Θα ήθελα πάρα πολύ να σας περιγράψω την ιστορία του κυρίου Σνάιντερ, ο οποίος είναι από το Μπατσάρο, περιοχή της Γερμανίας. Ελπίζω και πιστεύω ότι δεν θα σας φανεί βαρετή. Όταν ξεκίνησε όλο αυτό, ο κύριος Σνάιντερ ήταν 69 ετών. Έως τότε ζούσε στο Μπατσάρο και κινούταν με ευκολία σε κάθε φυσικό περιβάλλον. Αθλούταν και του άρεσε το Nordic Walking. Ήταν πολύ ευχαριστημένος που σε αυτή την ηλικία είχε τη δυνατότητα να κάνει όλα αυτά. Μία μέρα σημειώθηκε ο πόνος στο γόνατο. Δηλαδή ένιωσε κάποιο δυνατό πόνο στο γόνατό του, ο οποίος δεν έλεγε να κάνει πίσω. Πήγε στο γιατρό, ο οποίος του δήλωσε μία αρθριτική διάγνωση. Ο κύριος Σνάιντερ προχώρησε στην λήψη φαρμάκων κατά του πόνου. Τα φάρμακα έδρασαν αμέσως θετικά. Δυστυχώς όμως, μέσα σε 3 εβδομάδες η αποτελεσματικότητα φυσικά μειώθηκε. Το ποσοστό της αποτελεσματικότητας μειώθηκε. Το χειρότερο είναι πως εμφανίστηκε μέσα σε λίγο χρονικό διάστημα, εμφανίστηκαν και οι ισχυρές παρενέργειες. Η κατάσταση του χειροτέρευε και είχε πολύ συχνά τάση σε μετού. Ο γιατρός του είπε πως όλο αυτό συμβαίνει λόγω των φαρμάκων. Αυτό συνεχίστηκε τις επόμενες μέρες, ώσπου ο κύριος Σνάιντερ απέτυσε προβλήματα στο σηκώτη. Τι έπρεπε να κάνει λοιπόν σε αυτή την περίπτωση? Όπως είναι λογικό, βρισκόταν σε διέξοδο. Τα φάρμακα πλέον δεν βοηθούσαν. Αντιθέτως, κατέστρεφαν το σηκώτη του. Τι έπρεπε τώρα να γίνει? Ευτυχώς ανήκει ο κύριος Σνάιντερ στην κατηγορία των ανθρώπων οι οποίοι αναζητούν βοήθεια ή πληροφορίες μέσω του διαδικτύου. Πράγμα που πολλές φορές μπορεί να φανεί πολύ θετικό για την υγεία μας. Έτσι βρίσκει την ιστοσελίδα του Dr. Ulrich και εκεί μαθαίνει για το Vivoton Premium. Το παρήγγειλε αμέσως. Δεν ήταν κανένα πρόβλημα, αφού η τιμή του ήταν χαμηλή και προσιτή για τους ανθρώπους και για εκείνον. Την επόμενη μέρα της παραλαβής το έθεσε αμέσως σε χρήση, σε λειτουργία. Έτσι εφαρμόζει τα καλώδια στο γόνατό του, ανεβάζοντας το ένα μέρος από τα ρούχα που φορούσε από το παντελόνι του
στην περίπτωση αυτή. Και συνεχίζει κανονικά την καθημερινότητά του έχοντας το μηχάνημα επάνω στο σώμα του, στη μινιατούρα. Έως το βράδυ πλέον δεν καταλάβαινε καν ότι υπάρχει κάτι πάνω στο σώμα του. Δεν σημείωνε καν την ύπαρξη του μηχανισμού. Τη στιγμή που πήγε πλέον το βράδυ, λογικό, να ξαπλώσει στο κρεβάτι του, τότε σημείωσε και πάλι την ύπαρξη του μηχανισμού αυτού. Αφού έπρεπε να το αφαιρέσει από το σώμα του για να κοιμηθεί. Όμως όταν κατάλαβε ότι ο πόνος ελαχιστοποιήθηκε κατά τη διάρκεια της ημέρας, αμέσως επανασύνδεσε έτσι το μηχανισμό αυτό και κατά τη διάρκεια του ύπνου του. Την επόμενη μέρα σηκώθηκε και δεν ένιωθε ίχνος του πόνου. Αυτή την αίσθηση δεν την είχε εδώ και καιρό. Χάρηκε πολύ. Αμέσως σύνδεσε και πάλι τη μινιατούρα και απόλαυσε το υπόλοιπο της ημέρας του κανονικά, χωρίς αυτό να τον ενοχλεί. Υπήρξαν ελάχιστες στιγμές όπου ένιωσε τον πόνο. Αφού και την επόμενη μέρα ο πόνος δεν σημειώθηκε, αποφάσισε κάτι. Αποφάσισε τι? Αποφάσισε να κάνει και πάλι αθλητισμό. Πήρε λοιπόν το κοντάρι το οποίο επιβάλλεται για το Nordic και ξεκίνησε το αγαπημένο του Nordic Walking. Διέσχισε το συνηθισμένο δρόμο, το οποίο συνήθισε να διασχεί, και χαιρόταν που πλέον σχεδόν κανένας πόνος δεν εμφανίστηκε κατά τη διάρκεια της βόλτας του. Είχε τη μινιατούρα του καθ' όλη τη διάρκεια της βόλτας αυτής και πάλι κάτω από τον ρουχισμό του. Όλα είχαν ένα θετικό αποτέλεσμα για αυτόν. Μετά από 2 εβδομάδες απολάμβανε τη ζωή του και πάλι χωρίς πόνο. Μπόρεσε να κάνει και πάλι το αγαπημένο του άθλημα. Με λίγα λόγια, αυτό που θέλουμε να πούμε, ήταν ευτυχισμένος. Εγώ ο ίδιος όταν τον συναντάω, χαίρομαι να τον βλέπω να απολαμβάνει το άθλημα αυτό. Είναι πλέον, απίστευτο, 80 ετών και όμως μπορεί να αθλείται. Εάν και εσείς επιθυμείτε να ζείτε χωρίς πόνο, σας συμβουλεύω το Vivoton Premium. Τρομερό παράδειγμα ήταν το παράδειγμα του Herr Schneider, ότι παρά την ηλικία του, το πάλεψε και προσπάθησε να το ξεπεράσει και στο τέλος είδαμε ότι τα κατάφερε. Όπως είπα λοιπόν, αν και εσείς επιθυμείτε όλο αυτό, θέλω να σας ενημερώσω ότι η προμήθεια του μηχανισμού αυτού κοστίζει 192 ευρώ και η αγορά του γίνεται μέσω της αναγραφόμενης ιστοσελίδας. Μέσα στη τιμή των 192 ευρώ συμπεριλαμβάνεται και η δωρεάν μεταφορά στην Ελλάδα. Η πληρωμή γίνεται με την παράδοση. Υπάρχει δυνατότητα 2 χρόνια εγγύησης και φυσικά η δυνατότητα αντικατάστασης της μίνι μπαταρίας που υπάρχει μέσα στο μηχανισμό αυτό, αφού έχουν γίνει 500 ώρες χρήσης. Δηλαδή αφού το μηχάνημα έχει χρησιμοποιηθεί ήδη 500 ώρες, είναι δυνατή η αντικατάσταση της μίνι μπαταρίας δωρεάν. Θα σας συμβούλευα λοιπόν να σκεφτείτε αν αυτά τα 192 ευρώ αξίζουν για να ζείτε κι εσείς μια ζωή χωρίς πόνο και να καλυτερέψετε τη ζωή σας και να την γεμίσετε με ποιότητα. Επιπλέον έχω για εσάς, ιδιαίτερα για εσάς που με ακούτε αυτή τη στιγμή, ένα μπόνους. Εάν στις επόμενες 2 ημέρες παραγγείλετε το μηχάνημα, το μπόνους συμπεριλαμβάνει μαθήματα χρήσης μέσω τηλεφώνου, σε αγγλικά ή σε γερμανικά. Έχετε λοιπόν τη δυνατότητα να συμβουλευτείτε, να σας συμβουλεύσω μέσα σε 20 λεπτά και να σας λύσω όλες τις απορίες. Η κανονική αξία
της επίδειξης χρήσης αυτής είναι 150,75 ευρώ, ποσό το οποίο δεν πρέπει εσείς να πληρώσετε μόνο και μόνο επειδή βρίσκεστε σήμερα κοντά μου. Το bonus αυτό ισχύει μόνο εάν το παραγγείλετε από την αναγραφόμενη σελίδα. Μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μου στις επόμενες 14 ημέρες, αφού όμως έχετε προμηθευτεί το μηχάνημα αυτό μέσα σε 2 ημέρες, στις επόμενες ημέρες από τώρα. Εάν έχετε ακόμα ερωτήσεις, μπορείτε να με βρείτε στα στοιχεία που αναγράφονται στην εικόνα ή τηλεφωνικώς, σε αγγλικά ή σε γερμανικά, όπως είχαμε πει και στην αρχή, μόνο 9 με 10 το πρωί. Κατά τη διάρκεια αυτή θα είμαι στη διάθεσή σας και θα χαρώ πολύ να σας λύσω όλες τις απορίες και να σας δώσω όλες τις χρήσιμες πληροφορίες για το Vivo Tone Premium. Ευχαριστώ πολύ για τη συμμετοχή και την προσοχή σας.